Έλα ρε Ιόλη. Έλα ρε Ιόλη. Παραγράμματα έχεις παίξει τώρα. Καλημέρα Βαγγελιό, τι τα κάνεις? Καλά με βρω, εσύ Κατερινιό ή τα κάνεις? Καλά, ο Αφέντης τι τα κάνεις? Καλά, να το πρωί χλακά στα χωράφια. Καλημέρα γειτόνι, τι τα κάνετε? Καλά, καλημέρα Φροξυλάμπη, εσύ? Καλά, καλά. Τα οζά ή τα κάνουνε? Καλά, ξέρεις ο άντρας μου πήγε και κούρεψε ένα κουράδι. Εσύ Κατερινιά τα εγγονάκια σου ή τα κάνουν? Καλά, ναι, ο ψες ήρθανε σπίτι και μ' αφήσαν και αυτό το μπολερό. Και κάνανε και σαν τα κουζουλά. Για τα κάνανε σαν τα κουζουλά. Κάτα τους αγοράσαμε το κατσούλι που θέλανε και τους έπαιξε μια βαγκανά και μετά δεν τώρα θέλανε άλλο. Άρα κουτσοπολιά έχουμε. Τώρα που το ελες, τις προάλλες, στη θάλασσα της Κρήτης, πνίγηκε ένα παλικάρι από εδώ μέχρι και απάνω. Μακριά από τον άντρα μας, μακριά από τα παιδιά μας. Ξέρουμε ποιος είναι? Ναι, τώρα που μου το θυμήσατε. Μαρίτσι Τούλας είναι, από το ένα χωριό. Ο μοναχογιώτσι. Όχι πως θέλω να φανώ περίεργη, που δεν είμαι, αλλά πήρε τα αυτάκι μου ότι ο γιος Τσιτούλας τα είχε μπλέξει με αυτή τη σουρλουλού, μωρέ, πώς τη λέει? Μωρή την Ισαβέλα, μωρή, που έμενε εδώ και μετακόμισε καπάνω στις Αθήνες. Ναι, Μαρή, που τρέχεις στις Αθήνες και κάνεις τα σύγχρονα που σε κάνω πιο νεοταλήφθη. Και τα μαγνητικούς με την γιουρ. Ναι, μωρή, αυτή είναι. Τι άλλα? Τίποτα. Α, την Κυριακή τον εκηδεύουνε. Εγώ θα πάω, δεν έχω άλλες δουλειές. Ούτε εγώ, όλες και τα απόγευμα. Κοπελιές, αυτές οι δυο κυρίες πρέπει να είναι καινούργιες. Ναι, πάμε να τις φιλέψουμε. Καλημέρα, τι τα κάνετε? Τι τα δουλειάτε πάει πέρα? Guidiamo καταλαβαίνουμε ελληνικά. Μανολιό, παιδί μου! Έρχομαι μητέρα. Τι λέει τούτη για τα καράβια? Τι ρωτάμε πάει πέρα και μας κάνει κάτι κανό και κάτι καράβια και καταλαβαίνω και κάτι τέτοια. Τι κάνετε εδώ πέρα? Τουρισμό. Τι ήταν τούτο? Είναι όταν έρχονται κοπελιές από όλα. Αν είναι Γερμανίδα της Μέρκελ, αυτήν της πατικομούρας, δεν την θέλουμε. Θα κάνω 40 μετά. Κι αν είναι από αυτό το Ολάντ στις Γαλλίδες που έχουν όλους τους ξέκολες, κι άμα είναι Αμερικάνες του Ομπάμα. Λοιπόν, κουρτσιούδια, έχω έναν τρόπο να μάθουμε αν είναι Αμερικάνες. Ναι, για και έδωσε ένα σύγχρονο τρόπο. Τη Μαντούνα την ξέρετε? I love Madonna. Τη Μαντούνα την ξέρεις? Τη Τι είναι μαμά? Μην τι κάνεις εκεί πέρα και να πεις τι είναι ο τουρισμός. Εγώ είναι εγώ. Εντάξει, θα σου πω μία. Αχ, πονάω. Άου, μαμά. Πονάω. Της λέω, λοιπόν, ο τουρισμός είναι όταν έρχονται κροτσούδια από άλλες πόλεις του κόσμου και έρχονται εδώ και βλέπουν τα αξιοφιέτ και κάτι μουσεία. Και το γαϊδουρονίσι δηλαδή. Και το γουρνί. Και τη Γάβδο. Τη Γάβδο δεν είχαμε πάει πριν πολλά χρόνια μαζί με τον ψυχόλογο. Ναι, Μαρή, που τα διδανίστηκε. Ναι, που κάνανε αυτά τα ΑΟΕ και τα χαλιά. Και ωραίες πατάτες. Και εγώ θέλω να φάνω κουτσομπόλα, που δεν είμαι, αλλά εκεί πέρα ήταν και κάτι άνθρωποι που ήταν έτσι και πιανόντουσαν από το χέρι. Έτσι. Όφου! Εξέχασα τον καφέ του άντρα μου!
Τα γίδια είναι σε αναπαραγωγή. Όχι, μάλλον να ψηφάξει. Τέλος πάντων. Κορτσούδια, πας κεράς κάτι. Κάπου μη γερατηθείς. Μανάρι. Έλα, μόνο με τα γίδια βολεύομαι. Άντε.